Το Καραϊσκάκι, παράδειγμα. Μόνο με την απόσταση. Ακούτε το σταθμό των Ιθαγενών του Μπετών, 98 FM, χαοτικό ραδιόφωνο. You will not be able to stay home, brother. Η στάση που διαμορφώνει ένας άνθρωπος στην καθημερινότητά του εξαρτάται από ποικίλους υλικούς και ιδεαλιστικούς παράγοντες, συνειδητά και υποσυνείδητα ερεθίσματα και βιώματα. Στο πεδίο του συλλογικού τώρα, η μεταφορά πληροφοριών μεταξύ πομπού και δέκτη είναι ένας πιο δυναμικός παράγοντας συμπλουτισμού της γνώσης και διαμόρφωσης των συνειδήσεων. Αυτή η διαδικασία πληροφόρησης του πλήθους, δηλαδή των πληροφοριών που σωρεύει ένας άνθρωπος και εν γέννη μια συλλογικότητα, καθορίζει σε μεγάλο βαθμό αντιλήψεις, στηρίζει αποφάσεις και οπλίζει με επιχειρήματα τα αντιμαχόμενα μέρη. Αν δεχτούμε λοιπόν την πληροφόρηση ως βασικό παράγοντα διαμόρφωσης της συλλογικής συνείδησης, τότε καθοριστική σημασία έχει η εξέταση της πηγής πληροφορίας, της μορφής με την οποία κωδικοποιείται και της αντικειμενικότητάς της. Αν τώρα το συλλογικό το εξετάσουμε από την οπτική της ποσότητας, τότε η κυρίαρχη πηγή πληροφόρησης, άρα και διαμόρφωση της μαζικής πλέον συνείδησης, είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης όπως τα γνωρίζουμε μέσα από την καθημερινότητα. Όσον αφορά τη μορφή της πληροφορίας, αυτή εξαρτάται κύρια από το μέσο, τηλεόραση, ραδιόφωνο, εφημερίδα, διαδίκτυο. Εξορισμού, το εύκολα συναγόμενο είναι πως το μέσο αποτελεί όχημα ανάδειξης πληροφορίας. Πληροφορία και μέσο αλληλεπιδρούν, ώστε το τελευταίο να διαμορφωθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, προκειμένου να δείξει το περιεχόμενο της κωδικοποιημένης πια πληροφορίας, δηλαδή του μηνύματος. Μοιραία, όμως, η φύση του εκάστοτε μέσου προκρίνει ή υποβιβάζει πτυχές του μηνύματος. Συνεπώς, καμία πληροφορία δεν καταλήγει στο δέκτη αναλύωτη. Ποια λοιπόν είναι η σχέση μέσου μηνύματος στα κυρίαρχα ΜΜΕ? Η αυτονόητη απάντηση θα ήταν αυτή που θα έπρεπε να ισχύει για κάθε μέσο πληροφόρησης. Η ανάδειξη της ουσίας του μηνύματος με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φυσικά μια τέτοια απάντηση δεν ανταποκρίνεται στην καθημερινότητα. Πριν όμως ψηλαφίσουμε τον τρόπο με τον οποίο διαλέγουν τα κυρίαρχα μέσα να αναδείξουν την πληροφορία, πρέπει να ασχοληθούμε με την αντικειμενικότητα της πληροφόρησης. Υπάρχει λοιπόν. Η απάντηση δεν είναι μονολεκτική, ούτε εύκολη, εφόσον οι απαντήσεις που δίνουμε θέλουμε να έχουν αντίκρισμα στην καθημερινότητα και όχι σε ένα θεωρητικό επίπεδο. Σίγουρα η κωδικοποίηση ενός φυσικού φαινομένου μπορεί να παράγει μια αντικειμενική απεικόνισή του. Στις 20 Οκτώβρη, στην απεργιακή συγκέντρωση έξω από τη Βουλή, μια μερίδα διαδηλωτών πέταξε πέτρες σε μια άλλη μερίδα διαδηλωτών. Τι γίνεται όμως, όταν όπως πάντα συμβαίνει, στο μήνυμα πρέπει να κωδικοποιούνται και πιο υποκειμενικές πληροφορίες. Στις 20 Οκτώβρη, στην απεργιακή συγκέντρωση έξω από τη Βουλή, αναρχικοί πέταξαν πέτρες στην περιφρούρηση του ΚΚΕ. Ή ακόμη, στις 20 Οκτώβρη, στην απεργιακή συγκέντρωση στην πλατεία Συντάγματος, αναρχικοί πέταξαν πέτρες στην περιφρούρηση του ΚΚΕ γιατί τους εμπόδισαν να περάσουν. Ή μήπως γιατί οι αναρχικοί είναι προβοκάτορες και πράκτορες. Ή γιατί οι κουκουέδες είναι φρουροί του αστικού κράτους. Και ακόμα γιατί αναρχικοί και όχι άγρια νεολαία, λούμπεν προλεταριάτο, νεόπτωχοι μικροαστοί, αηδιασμένοι πολίτες, αντιφρονούντες αριστεροί, ένα μείγμα όλων αυτών ή ίσως ένα άλλο.
Δεν πρόκειται κανείς να διεξάγει δημοσκόπηση για να αναδείξει τους λόγους του καθενός. Κοινωνιολογικές και πολιτικές εκτιμήσεις και κατά συνέπεια η πολιτική και κοινωνική στοίχηση του κάθε μέσου είναι αυτές που καθορίζουν το περιεχόμενο της πληροφορίας. Όσο πιο σύνθετο είναι ένα φαινόμενο, τόσο πιο εύκολα νοθεύεται από τον υποκειμενισμό των εργαλείων ανάλυσης που χρησιμοποιούνται και την όποια σκοπιμότητα. Κανένα γεγονός της υπαρκτής καθημερινότητας δεν μπορεί να δοθεί με μια πραγματική αντικειμενική οπτική. Γιατί άλλωστε, αφού ο κόσμος δεν είναι δομημένος μονοδιάστατα, μέσα του συνυπάρχουν ή ανταγωνίζονται χιλιάδες ιδέες και συμφέροντα, υλικά ή ιδεαλιστικά, τα οποία επεξεργάζονται και αναλύουν την πραγματικότητα με το δικό τους τρόπο, παράγουν τη δικιά τους αλήθεια. Είναι θέμα κουλτούρας και πολιτικής ανάλυσης το κατά πόσο η αντίληψη των γεγονότων θα βασιστεί σε όσο το δυνατόν πιο διασταυρωμένα δεδομένα αντί υποθέσεων. Αν το σχόλιο θα διαχωρίζεται από την καθαρή πληροφορία, αντί να περιπλέκεται έντεχνα και να ενσωματώνεται επιπλέον σε αυτήν η σκοπιμότητα. Αν τελικά ο δέκτης είναι υπεύθυνος της ζωής του και άρα του αναλογεί η ενημέρωση αντί της καθοδήγησης και της προπαγάνδας. Δεν ταυτίζεται όμως η υποκειμενική φύση ενός σύνθετου μηνύματος, εδώ μιας είδησης με την αλλίωσή του. Αντίθετα, είναι πάγια τακτική των ΜΜΕ να αλλοιώνουν την είδηση προκειμένου να τη φέρουν στα μέτρα του συμφέροντος που εξυπηρετούν, παρουσιάζοντάς την ως αντικειμενική. Ως τη μόνη αλήθεια, η οποία μάλιστα αποτελεί και τη γενική πεποίθηση, κατασκευάζοντας έτσι την κοινή γνώμη. Με την άρνηση της υποκειμενικής φύσης της είδησης, οι διαχωριστικές γραμμές μεταξύ γεγονότος και ανάλυσης πάνε. Εκτιμήσεις παρουσιάζονται ως βεβαιότητες, τα ψέματα ανακατεύονται με τις αλήθειες. Και από αυτή την ψευδή αφετηρία ξεπηδά ένας ατελείωτος λαβύρινθος από απόψεις και συμπεράσματα, θέσεις και αντιθέσεις. Και όλα αυτά διαλεκτικά δομημένα, άρα και πιστικά, με τη διαφορά όμως ότι στηρίζονται σε μια κατασκευασμένη πραγματικότητα. Το μέσον δεν αποτελεί πια όχημα ανάδειξη του μηνύματος. Το μέσον παράγει το μήνυμα. Ή καλύτερα, παράγει μια εικόνα του αρχικού μηνύματος, κομμένη και ραμμένη στις σκοπιμότητες που το μέσο εξυπηρετεί. Η αντιπληροφόρηση έρχεται σε αυτό το σκηνικό ως η απάντηση μιας πολιτικής κουλτούρας που τοποθετεί στη θέση των εκπροσώπων και των θεσμών της εξουσίας τον συλλογικό δράστη ως το σημαίνον πρόσωπο της επικαιρότητας, αναδεικνύοντας το λόγο και τις πράξεις του, όπως αυτά εκφράζονται μέσα από τις αυτοοργανωμένες του δομές. Όταν τα μίντια, κυρίαρχα και εναλλακτικά, αφηγούνται για παράδειγμα την υπόθεση της καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης ως μια ιστορία υπόγειων διαδρομών μεταξύ εθνοσωτήρων κομματαρχών, ανθελληνικών ξένων συμφερόντων και αφημνιστών δημοσιογράφων, όταν οι κοινωνικές διεργασίες ταυτίζονται αξιωματικά με τις διεργασίες στα βουλευτικά και τραπεζιτικά γραφεία, τότε η αντιπληροφόρηση αναλαμβάνει να φέρει στο προσκήνιο την κοινωνική αντίδραση, βίαιη ή ειρηνική, δομημένη ή αυθόρμητη, πάντοτε όμως αυθεντική και αδιαμεσολάβητη. Αν τελικά ο αγώνας ενάντια στην εξουσία είναι ο αγώνας της μνήμης ενάντια στη λύθη, τότε η συλλογική μνήμη και η κινηματική καταγραφή έχουν σαν βασικό εργαλείο τα μέσα αντιπληροφόρησης. Τα μέσα αυτά δεν βαφτίζουν την προπαγάνδα αλήθεια. Δεν αναγνωρίζουν στην πληροφόρηση το αντικειμενικό. Το αντικειμενικό, όπως και η κοινή γνώμη, η πλειοψηφία και η ομοφωνία, είναι υποσύνολα της κοινωνικής ειρήνης και όλα μαζί κατασκευάσματα της κυρίαρχης προπαγάνδας. Δεν διαφοροποιούνται από τα κυρίαρχα μέσα γιατί λένε περισσότερη αλήθεια, αλλά γιατί διαχειρίζονται την πληροφορία διαφορετικά. Καταργούν τη σχέση πομπού-δέκτη, αφού λειτουργούν ως σημάδες μεταφοράς της πληροφορίας μεταξύ δρόντων, δημιουργώντας ένα ψηφιδωτό διαφορετικών οπτικών και απόψεων του ίδιου γεγονότος, πάντα από την πλευρά των αυτοοργανωμένων αγώνων κατά της κυριαρχίας και της επιβολής.
Ως έννοια πολιτική, η αντιπληροφόρηση δεν αρκεί να αντιπροσωπεύει μια αντιεξουσιαστική διαχείριση της πληροφορίας. Προϋποθέτει την αυτοοργάνωση ως διαχειριστική δομή του μέσου που την πραγματώνει. Αποδίδει και εξελίσσεται όσο έχει δεσμούς και αναφορές με τα κοινωνικά κομμάτια που επιδιώκουν να συλλογικοποιήσουν τη ζωή τους αντιεραρχικά ενάντια στον κανιβαλικό ατομικισμό και στην ταξική εκμετάλλευση. Στο μενόμενο κοινωνικό ταξικό πόλεμο, τα μέσα αντιπληροφόρησης αποτελούν προκεχωρημένες θέσεις εφόδου ενάντια στα μύδια του ψεύδους. Κομβικό σημείο για την εδραίωση και την εξάπλωση των αυτοοργανωμένων μέσων αντιπληροφόρησης αποτελεί η εξέγερση του Δεκέμβρη του 2008. Μια εξέγερση όπου η κοινωνική ειρήνη και ο εφησυχασμός προς στιγμήν παύουν. Εξεγερμένοι από όλες τις πόλεις του ελλαδικού χώρου, ξεχύνονται για μέρες στους δρόμους, οργανώνονται σε συνελεύσεις, ξεκινούν καταλήψεις και αντιμετωπίζουν μαζικά την καταστολή. Ο λόγος και οι πράξεις εκατοντάδων συλλογικοτήτων και ατόμων διαχέονται παντού μέσα από αφίσες, έντυπα, ηλεκτρονικά μέσα, αλλά και τους αυτοοργανωμένους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Στείνονται αυτοσχέδια στούντιο στην ΑΣΟΕ και το Πολυτεχνείο, τα οποία διαχειρίζονται από τους ίδιους τους εξεγερμένους, χρησιμοποιώντας την συχνότητα των 98 FM. Πρόκειται για μια απρόβλεπτη κορύφωση των μακροχρόνιων καθημερινών διαδικασιών, παρακαταθήκη για την συνέχιση και την όξυνση του κοινωνικού ταξικού αγώνα. Και σας μιλάμε από την κατάληψη της ΑΣΟΕ μέσω της συχνότητας του αυτοδιαχειριζόμενου ραδιοφωνικού σταθμού 98 στα FM. Σήμερα ολόκληρη η κοινωνία ζει στον αστερισμό της χρηματοοικονομικής κρίσης. Κεφάλαιο και κράτος εξαπολύουν μια εφόλιστης ύλης επίθεση στα χαμηλά ταξικά κοινωνικά στρώματα. Οι μάσκες της δημοκρατίας πέφτουν, το κοινωνικό συμβόλαιο της μεταπολίτευσης σπάει, μαζί και η επίπλαστη πραγματικότητα του καταναλωτικού παραδείσου και της ισχυρής Ελλάδας. Η ανεργία, οι απολύσεις, η διάλυση των ασφαλιστικών ταμείων, οι φόροι, τα χαμηλά μεροκάματα, η κατάργηση εργασιακών δικαιωμάτων, το κόψιμο του ρεύματος, τα χαράτσια, η κρατική καταστολή φανερώνουν ένα σύστημα ανθρωποφάγο που δεν αναμορφώνεται. Κάτω από αυτή τη συνθήκη, κάποιοι βγαίνουν από την απάθεια και περνούν στη δράση. Δημιουργούνται συνελεύσεις γειτονιών, νέα σωματεία βάσης, αυτοδιαχειριζόμενοι κοινωνικοί χώροι και πάρκα, πολιτικές καταλήψεις, καθώς και μια περιραίουσα επιθυμία για δημιουργία αδιαμεσολάβητων δομών διαχείρισης της καθημερινής ζωής. Αναδύεται εν ολίγης ένα νέο αντιθεσμικό και αυτοθεσμισμένο κίνημα που έχει ανάγκη για διάχυση του λόγου και των δράσεων, για κοινωνική απεύθυνση, για τον συντονισμό και την επικοινωνία της πληθώρας των εγχειρημάτων που τα απαρτίζουν, αλλά και για την καταγραφή των αγώνων του. Σταδιακά και σήμερα πλέον ξεκάθαρα, η αντιπληροφόρηση φαντάζει αναπόσπαστο κομμάτι του ανταγωνιστικού αυτού κινήματος. Στο χώρο της αυτοοργανωμένης ραδιοφωνίας, οι αλλαγές είναι σαρωτικές τόσο από άποψη μαζικοποίησης των μέσων, όσο και από άποψη αποτελέσματος. Τόσο στον 98 FM, όσο και στο 1431 AM στη Θεσσαλονίκη, με δεδομένες τις συνθήκες που περιγράψαμε παραπάνω, στρέφεται το ενδιαφέρον σε μια θεωρητική, αλλά κυρίως οργανωτική και τεχνική προσπάθεια μεταφοράς του λόγου και της δράσης του ανταγωνιστικού κινήματος στο μικρόφωνο. Στην ίδια λογική κινούνται ηλεκτρονικά και έντυπα μέσα αντιπληροφόρησης, που και αυτά με τη σειρά τους βλέπουν την απεύθυνση και τη διαχειριστική τους ομάδα να μαζικοποιείται. Από τον Δεκέμβρη του 2008 έως και σήμερα, στα αυτοοργανωμένα ραδιόφωνα του ελλαδικού χώρου έχουν προσθεθεί το ράδιο Κατάληψη, το ράδιο Παράσιτα, το Ραδιουργία, ο 105 FM, το Radio Revolt, το αυτόνομο ράδιο Ιωαννίνων και τα ραδιοφράγματα. Για την πληρότητα της καταγραφής πρέπει να σημειωθεί και ο ράδιο Ένταση, ο οποίος όμως, αν και προσομοιάζει σε κάποια χαρακτηριστικά με τους προαναφερθέντες σταθμούς, έχει εν γέννη μια διαφορετική προσέγγιση στη διαχείριση της πληροφορίας, στην οργάνωσή του και κυρίως στις συμμαχίες που επιλέγει.
Εκτός του τελευταίου, τα υπόλοιπα ραδιοφωνικά εγχειρήματα από την πρώτη στιγμή συνεργάζονται τεχνικά και πολιτικά με αποτέλεσμα τη δημιουργία του δικτύου αυτοοργανωμένων ραδιοφώνων, προκειμένου να στρέψουν και άλλους στην κατάληψη των συχνοτήτων και του διαδικτύου, αλλά και να εγείρουν ένα ανταγωνιστικό και διακριτό πόλο πληροφόρησης και έκφρασης. Το αποτέλεσμα αυτής της κινητικότητας, που πολλές φορές έχει αποτέλεσμα το σπάσιμο του μονοπωλίου της πληροφόρησης από τα καθεστωτικά εμπορικά μίντια, είναι η κρατική καταστολή. Ξεκινά από την τοποθέτηση του χωρίς άδεια και μάλιστα από τον ημιτό Free FM στη συχνότητα των 98 μεγάκυκλων. Περνά μέσα από τη μήνυση και τις διαρκείς επερωτήσεις βουλευτών κατά του αθηναϊκού Indymedia, όπου η αυτονόητη λειτουργία μιας σελίδας αντιπληροφόρησης αποτέλεσε για μήνες κεντρικό πολιτικό ζήτημα. Συνεχίζει με τους εμπρισμούς από φασιστικές συμμορίες στο βαγόνι στούντιο του Radio Revolt και στη συνέχεια στην εισβολή της αστυνομίας στο στούντιό του. Και κάνει στάση στη μήνυση της ΕΕΤ κατά του 98 FM για τη χρήση της συχνότητας των 98,1 την ίδια στιγμή που στους 98,0 παίζει ο Free FM, ο οποίος όμως απολαμβάνει παρακρατικής πολιτικής ασυλίας, μιας και κάνει τη δουλειά του κράτους χωρίς πολιτικό κόστος. Κάνει ακόμα στάση στη νέα δίωξη κατά του Indymedia και αυτή τη φορά μάλιστα μία μήνυση στο αναρχικό και υποτίθεται τρομοκρατικό περιεχόμενο που φιλοξενεί η ιστοσελίδα. Μία δίωξη εφαρμογή του τρομονόμου περί εγκομιασμού εγκληματικών πράξεων και πρόκλησης διέγερσης, με τον οποίο διώκονται οι καταληψίες του Flash FM επειδή εξέπεμπαν μηνύματα αλληλεγγύης σε συλληφθέντες για συμμετοχή στην ένοπλη οργάνωση Επαναστατικός Αγώνας. Η κρατική καταστολή δεν έχει περιθώρια να απαντήσει με το γάντι. Είναι εξάλλου όργανο ενός οικονομικού συστήματος που έχει χάσει τη δημοκρατική του ψυχραιμία και χτυπάει στο ψαχνό χωρίς περιστροφές. Αν κάτι δεν το βολεύει, είναι οι φωνές αντίστασης να διαχέονται με όλα τα μέσα στα αυτιά μιας φοβισμένης και εξουθενωμένης κοινωνίας. Τα μέσα αντιπληροφόρησης είναι πλέον πολλά και σαν ανάγκη ζωτικά. Αν το οργανικό τους δέσιμο με το αντιθεσμικό και ανταγωνιστικό κίνημα είναι αρκετά ισχυρό ανάχωμα στα χτυπήματα της καταστολής, θα το δείξει το πολύ άμεσο μέλλον. Ο 98 FM, θέτοντας σε αυτόν στα πλαίσια του παραπάνω κινήματος, αναγνωρίζει το ρόλο της αντιπληροφόρησης ως θεμελιώδες στοιχείο για την πρόθεση του λόγου και της δράσης των αγωνιζόμενων. Απαραίτητο για κάτι τέτοιο είναι η ανάδειξη των γεγονότων από τους ίδιους τους δράστες, χωρίς τη διαμεσολάβηση των ειδικών της πληροφόρησης. Επιχειρείται έτσι η ελαχιστοποίηση της εξουσίας του μικροφόνου και το σπάσιμο ως ένα βαθμό της σχέσης πομπού-δέκτη. Μια σχέση στην οποία έχουμε μάθει να αποδεχόμαστε και να αναπαράγουμε. Όχι μόνο από τα κυρίαρχα μίντια, αλλά και από το σχολείο, το στρατό, τη δουλειά, τον τρόπο με τον οποίο οργανώνεται το πολιτικό και κοινωνικό μας σύστημα. Αποτελεί απότερο στόχο του 98 FM η φωνή του δράστη να βγαίνει αυτούσια στέρτζιανά δίχως το υποκειμενικό φίλτρο κάποιου διαμεσολαβητή. Να λειτουργήσει δηλαδή το ραδιόφωνο ως ένα πραγματικό μέσο, ως ένας ημάντας μεταφοράς των πληροφοριών μεταξύ δρόντων υποκειμένων. Σε αυτά τα πλαίσια, η καταγραφή των κοινωνικών ταξικών αγώνων, οι πορείες, οι απεργίες, οι θεματικές εκδηλώσεις επιδιώκεται να μεταφέρονται αυτούσιες, είτε με αναμεταδόσεις, είτε μέσω τηλεφωνικών ανταποκρίσεων, παρεμβάσεων ή με τη φυσική παρουσία των άμεσα εμπλεκόμενων. Στόχος τόσο η από τα κάτω πληροφόρηση, δηλαδή η ανάδειξη των γεγονότων από τους ίδιους τους διαδηλωτές, καθώς και η ενημέρωση για τις κινήσεις της αστυνομίας για αυτοπροστασία από την καταστολή. Η ενημέρωση για τυχόν προσαγωγές ή συλλήψεις κατά τη διάρκεια ή το τέλος των πορειών, η δημοσιοποίηση στοιχείων από αυτόπτεις μάρτυρες και η ενημέρωση δικηγόρων είναι από τα λίγα μας όπλα για να γλιτώσει ο κόσμος του δρόμου από τη μέγενη των δικαστών και των σκευωριών. Σε αυτή την προσπάθεια, ο παράγοντας που καθορίζει την αποτελεσματικότητα και πληρότητα της ενημέρωσης είναι η συμμετοχή των ίδιων των διαδηλωτών. Όσο περισσότερα τα τηλεφωνήματα, τόσο πληρέστερη και σφαιρικότερη γίνεται η αντιπληροφόρηση, ανάγοντάς την σε πιο αξιόπιστη και δυναμική από την έτσι κι αλλιώς ακροτηριασμένη πληροφόρηση των κυρίαρχων μίντια. Εκτός από τις πορείες, υπάρχουν και αναμεταδόσεις ή ηχογραφήσεις εκδηλώσεων, πράγμα που εκτός από τη δυνατότητα της ακρόασης,
από όσους δεν μπορούν να παραβρεθούν με φυσική παρουσία, συντελεί στην δημιουργία ενός ηχητικού αρχείου που προσφέρεται ως πηγή γνώσης και επεξεργασίας. Από το ζήτημα των φυλακών, του λόγου των πολιτικών κρατουμένων, τους έγκλειστους των ψυχιατρίων, τους μετανάστες μέχρι τις συνελεύσεις γειτονιών, τα αυτοργανωμένα εγχειρήματα, τους απεργούς και τα σωματεία βάσης, καθώς επίσης τα ζητήματα που αφορούν τη λαιλασία της φύσης και των ζώων. Υπάρχουν μόνιμες θεματικές εκπομπές για όλα εκείνα τα θέματα της καθημερινότητας που επιμελώς αποσιωπούνται από τα κυρίαρχα μίντια. Εκπομπές στις οποίες κατά κύριο λόγο οι φυλακισμένοι, οι μετανάστες, οι απεργοί και οι αγωνιζόμενοι είναι αυτοί που είτε παίρνουν το μικρόφωνο στα χέρια τους, είτε οργανώνουν εκπομπές εξ ολοκλήρου και αυτόνομα. Η καθημερινότητα καλύπτεται στο μεγαλύτερο μέρος της από το δελτίο της πληροφόρησης, που είναι ένα δεκάλεπτο ανασκόπησης των σημαντικότερων ειδήσεων, όπως αυτές συντάσσονται από άτομα του σταθμού και μεταδίδεται σε τακτά χρονικά διαστήματα όλη τη βδομάδα. Ακόμα με την πρωινή ενημερωτική ζώνη, αναδεικνύονται αναλυτικότερα τα γεγονότα με τον αντίστοιχο πολιτικό και όχι μόνο σχολιασμό, και όπου υπάρχει η δυνατότητα γίνονται ανταποκρίσεις μέσα από τα γεγονότα αντίστασης που η κυριαρχία θέλει να ανασκευάσει ή να αποκρύψει. Προσπαθούμε να μιλήσουμε όλοι εμείς για εμάς, για θέματα της επικαιρότητας, για κοινωνικοπολιτικά ζητήματα από τα κολαστήρια των 4 τείχων έως τα οδοφράγματα των δρόμων της Μητρόπολης με αξιοπρέπεια και αίσθημα αλληλεγγύης. Ως ραδιοφωνικός σταθμός, ο 98 FM διατηρεί μια συμβιωτική σχέση με τη μουσική και τη δημιουργικότητα εν γέννη. Σταθερή επιλογή του εξ αρχής ήταν και είναι η στήριξη και η ανάδειξη της DIY μουσικής σκηνής με την ύπαρξη καθημερινά μουσικών ζωνών αποκλειστικά με αυτοργανωμένους ήχους. Με γνώμονα το αντιεμπορευματικό χαρακτήρα τους, συνεργαζόμαστε εδώ και καιρό με τέτοια συγκροτήματα είτε μέσω του diy.radio98fm.org είτε στις συναυλίες και στα ραδιοφωνικά live που οργανώνονται ανά καιρούς. Τα underground μουσικά κινήματα αποτελούν επίσης ιδιαίτερα κομμάτι αναφοράς μέσω εβδομαδιαίων θεματικών μουσικών εκπομπών και αντίστοιχων μουσικών ζωνών. Η ποίηση και το θέατρο είναι ακόμα ανεξερεύνητοι τομείς. Ως φυσική συνέπεια όλων όσων προαναφέρθηκαν, ο 98 FM δεν επιδίδεται σε κιλοβατικό πόλεμο, δεν επιθυμεί τη μετατροπή του σε ένα κεντρικό αρχηγείο των ειδικών της αντιπληροφόρησης με πολλούς αναμεταδότες ανά τη χώρα, ούτε αντιμετωπίζει την κοινότητα που τον φιλοξενεί χρησιμοθυρικά και παραγοντίστικα. Έτσι, δεν έχει επιλέξει απέναντι στην κιλοβατική καταστολή του Free FM να απαντήσει με ηλεκτρομαγνητική εκπομπή που θα έβαζε σε κίνδυνο και τη φύση και τον άνθρωπο. Προτιμούμε να στείλουμε το στούντιό μας κάτω από τις κεραίες που σηκώνουμε και να έχουμε καθημερινή δράση στις πανεπιστημιακές κοινότητες στις οποίες συνυπάρχουμε. Τα 2 σημεία εκπομπής που έχει ως τώρα ο σταθμός δημιουργήθηκαν και συντηρούνται από άτομα με παρουσία στην καθημερινότητα των σχολών, είτε μιλάμε για φοιτητές είτε όχι. Η παρουσία εγχειρημάτων αντιπληροφόρησης, στεκιών, συνελεύσεων και δράσεων μέσα στα πανεπιστήμια, ανεξάρτητα από την εκπαιδευτική διαδικασία, είναι αυτή που νοηματοδοτεί το άσυλο και το προασπίζει, και όχι οι νόμοι, οι πολιτικοί και οι μεγαλοκαθηκητάδες. Δεν ελπίζουμε να μας ακούει όλη η χώρα. Ελπίζουμε όλοι να πάρουν τις συχνότητες στα χέρια τους και μέσα από αυτοοργανωμένα μέσα να σπάσουν το μονοπόλιο της εξουσίας. Από το Μάιο του 2009 ξεκίνησε μια προσπάθεια δικτύωσης των αυτοοργανωμένων ραδιοφωνικών σταθμών που βρίσκονται στον ελλαδικό χώρο. Το δίκτυο αυτοοργανωμένων ραδιοφώνων έχει ως απότερο στόχο τη δημιουργία ενός σαφώς διακριτού πόλου στη διαχείριση της πληροφόρησης
ανταγωνιστικούς στις συντεχνίες παραπληροφόρησης και αποπροσανατολισμού της κυριαρχίας. Η προσπάθεια αυτή αποτυπώνει την ανάγκη των σταθμών που συμμετέχουν να χτίσουν διάβλους επικοινωνίας, βασισμένους σε σχέσεις αλληλεγγύης, εμπιστοσύνης και συντροφικότητας, ώστε να συμβάλλουμε όσο καλύτερα μπορούμε στις μάχες που δίνονται για την κοινωνική απελευθέρωση. Ελπίζουμε να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον γύρω από το αυτοοργανωμένο ραδιόφωνο ως ένα μέσο που δεν αποτελεί πια πολυτέλεια και πειραματισμό, αλλά μια οργανωτική πρόκληση, τεχνικά και οικονομικά προσιτή. Μια καθημερινή αναγκαιότητα ενός αντιθεσμικού και αυτοθεσμισμένου κινήματος που είναι πια καιρός να αναπτύξει όπλα αντίστοιχα της καταστολής που δέχεται και κυρίως αντάξια της συμβολής του στην υπόθεση της κοινωνικής απελευθέρωσης. Ραδιοζώνες ανατρεπτικής έκφρασης στους 98 FM. I think I got me hook in my